εγώ υποστηρίζω καιρό τώρα ότι το ΠΑΣΟΚ, η κυβέρνηση, βρίσκεται εκτός λαϊκής εντολής. Δηλαδή υποστηρίζω ότι, λέγοντας τα ακριβώς αντίθετα προεκλογικά από ό,τι έκλεψαν μετεκλογικά, υπέκλεψαν τις ψήφους καθαρά και ξεκάθαρα. Αν και γνώριζαν την κατάσταση. Γι' αυτό άλλωστε ζήτησε εκλογές στο ΠΑΣΟΚ. Γιατί είχαν όλα εκτροχιαστεί. Λοιπόν, όταν προεκλογικά ο κύριος Παπανδρέου λέει ότι εγώ δεν θα μιλήσω αύριο με την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχω μιλήσει χτες, δεν θα αυξήσω τα όρια ηλικίας, δεν μπορεί μετά να έρχεται να κάνει το ακριβώς αντίθετο. Όταν στις προγραμματικές λέει, στις προγραμματικές, αφού είχε εκλεγεί, ότι καταργώ τις ρυθμίσεις του 8, όταν το 8 ζητά δημοψήφισμα για το ασφαλιστικό και μαζεύει υπογραφές δια της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΔΗ, δεν μπορεί να λέει αυτά. Όταν πηγαίνει, ποιο Δεκέμβρη, το Γενάρη έλεγε τα ακριβώς αντίθετα. Και επειδή το Δεκέμβρη στα τέλη μας είπε ο κύριος Παπανδρέου ότι μπορεί το νομισματικό ταμείο να μας προτείνει κάτι που να μην το έχουμε σκεφτεί και να το κάνουμε. Δεν είναι έτσι. Διότι εδώ έχω και είμαι και περιφέρομαι στα κανάλια. Είναι τα νέα 7 Αυγούστου 2009. Διεθνές νομισματικό ταμείο. Κόψτε συντάξεις. Το ήξερε λοιπόν η κυβέρνηση και ο κύριος Παπανδρέου και όλοι σας από τον Αύγουστο του 9 τουλάχιστον. Να μην σας πω από το 2003 που γκαρίζει ο ΩΣΑ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Κομισιόν. Το 95. Άρα, το 95 το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τα ίδια. Όταν όμως, κύριε, ακούστε με, όταν όμως λες το 1992 εξαγγέλεις μηχανογράφηση του ΙΚΑ και αυτή τη στιγμή δεν έχεις κάνει μηχανογράφηση του ΙΚΑ, παρά έχεις εκταμιεύσει μόνο 100 εκατομμύρια ευρώ εδώ και εκεί χωρίς να γίνει. Ένα λεπτό, θα σου αναγκαστώ. Δεν έχω διακόψει. 9 μήνες δεν υπάρχει διοίκηση στο ΙΚΑ καινούρια. Όταν έχεις βγει το Δεκέμβριο του 9, δεν με νοιάζει η διοίκηση. Έχει συνέχεια το κράτο. Έχει συνέχεια το κράτο. Γιατί παραλύει. Με συγχωρείτε. Όχι, αυτά συμβαίνουν σε τρίτο προσωπικέ σχέσει. Δεν με ενδιαφέρει η διοίκηση, κύριε. Δεν με ενδιαφέρει η διοίκηση. Εγώ με ενδιαφέρει ότι όταν εσύ πα στι εκλογέ και λε το Δεκέμβριο έχεις βγει πρωθυπουργός. Σταματώ κάθε συζήτηση, δεν δέχομαι συζήτηση για παγώμα μισθών. Όταν έχεις πάει στην Ινδία και μέσα στο αεροπλάνο λες θα πληρώσουν οι έχοντες και όταν εν πάση περιπτώσει έλεος έχεις εκλεγεί πρωθυπουργός και παίρνεις τον Αθεμπίγιο, το πρώτο που κάνεις είναι να πάρεις τον Αθεμπίγιο και 5 υπουργούς να πας στην Ηλία. Όταν κάνεις open government, σαν την επανίδρυση του κράτους, ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Live υπουργικά συμβούλια, όταν καλείς τον σύνηγορο του πολίτη, τον αρχιεπίσκοπο, πασχιακά, δεν γίνεται. Εδώ πρέπει να γίνει εξεταστική για την οικονομία, για όλα τα χρόνια, αλλά θα συμπεριλάβετε και τους μήνες αυτούς που πηγαίνατε βόλτα με τον Αθεμπίγιο. Δεν μπορεί να μας λέτε προεκλογικά ότι ο Στίγκλιτς θα είναι εργαλείο και έκτοτε τον έχουμε ξεχάσει, διότι ο Στίγκλιτς είπε ότι σε περίοδους ύφεσης δεν αφαιρείς και δεν κόβεις. Αυτό είπε. Μία φράση, κύριε.